Σήμερα φτιάχνουμε, πώς το λέμε το παιχνίδι αυτό? Πώς το λέμε το παιχνίδι? Ντόμινο. Βλέπουμε τη Δήμητρα που φτιάχνει τα τουβλάκια αυτά σε σχήμα σε ντόμινο για να σας δείξουμε πώς ρίχνουμε το ντόμινο, ωραία! Και μετά να παίξουμε τα σχήματα. Ποιος ξέρει να μου πει? Το πέτυχες, Δήμητρα, για να ακούσω χειροκρότημα. Ένα χειροκρότημα, πέτυχε ντόμινο η Δήμητρα. Για πάμε ξανά, Δήμητρα. Ξεκινάς. Το σημαντικό στο ντόμινο είναι να προσέχετε να μην σας πέσουνε μέχρι να τελειώσετε όλα τα τουβλάκια, ωραία? Για να δούμε, η Δήμητρα θα το καταφέρει, τις πέφτουνε συνέχεια. Να σηκωθεί και ο Νίκος να τη βοηθήσει. Εάν δούμε ότι δεν τα καταφέρνουνε, θα σηκώσω κι άλλο παιδί για βοήθεια. Πρέπει να τα βάζετε σε μεγαλύτερες αποστάσεις, όχι τόσο κοντά το ένα με το άλλο, όχι τόσο πολύ κοντά, γιατί θα σας πέσουνε. Πριν την ώρα τους. Δήμητρα, έλα από εδώ. Νικό, εσύ πήγαινε από την άλλη μεριά να προσθέτεις τσουβλάκια. Πάρε αυτά να τα προσθέσεις. Πάρε αυτά να τα προσθέσεις από την άλλη μεριά. Δήμητρα, εσύ από εδώ πέρα βάζει. Και ο Νίκος από την άλλη μεριά. Για να δούμε. Για να δούμε το ωραίο του ντόμινο. Το ντόμινο το φτιάχνουν σε ευθεία γραμμούλα. Μπορούμε να κάνουμε αυτό. Μπράβο! Πάμε ξανά στην αρχή. Μήπως θα το πετύχουμε με όλα τα κομμάτια. Πάμε! Πρέπει να καταλάβετε ότι δεν πρέπει να σας πέσει ούτε ένα κομμάτι μέχρι να τα βάλετε όλα. Εντάξει, παιδιά? Προσοχή να μην ακουμπάνε τα χέρια σας. Για να δούμε αν το πετύχετε. Είναι δύσκολο, δεν το βλέπετε έτσι που φαίνεται εύκολο. Είναι πολύ δύσκολο το ντόμινο. Είστε έτοιμοι? Η Δήμητρα θα το ρίξει το ντόμινο. Πάμε, Δήμητρα. Μπράβο. Χειροκρότημα. Δυνατό, δεν ακούω τίποτα.